you're gonna play Roblox with my friends. Βρε, τι είναι αυτά τα intros? Άκου εδώ ένα intro. Γεια σας παιδιά, Λόκι εδώ. Η Λούκας και η Λόκια. Σήμερα θα παίξουμε 2-player hacker tycoon. Όσοι δεν ξέρουν τι σημαίνει tycoon, tycoon είναι κάτι που σαν εργοστάσιο. Ωχ παιδιά, βρήκα αυτό. Δεν να κάνουμε κλίξη. Όσο πιο πολλά κλίξη, όσο πιο πολλά τέτοια. Η Λούκα θέλει να σας πει κάτι. Λούκα, τι ήθελες να τους πεις? Η Λούκα δεν ακούει. Δεν ήθελα να σας πω κάτι. Ήθελες. Δεν ήθελα. Ήθελες. Α, ναι. Να κάνετε όλοι subscribe. Ναι. Όντως παιδιά, κάντε ένα subscribe. Κάθε μέρα εμείς χαλάμε κόπο για σας. Και εσείς ούτε ένα subscribe. Πατήστε ένα subscribe παιδιά και γεγε. Όποιοι δεν ξέρουν, σε λίγο θα πάρω Robux. Και θα κάνω διαγωνισμός παιδιά. Όποιος έκανε πιο νέο comment θα πάρει ένα χιλιάρικο, θα πάρει 1000 Robux. Θα πούμε τη συγκεκριμένη μέρα στο Please Donate και όποιος subscriber βγει πρώτος, θα δούμε πρώτος, θα πάρει 1000 Robux. Άμα όμως δεν έχει τέτοιο για να μπορεί να δίνουμε Robux, μα την Παναγία δεν του δίνουμε ούτε 50. Και όποιος θέλει μπορεί να γράψει ένα comment, να γράψει το όνομά του, να τον έχει friend. Παιδιά δείτε, κάνω γυμναστική. Να χάσω λίγα κιλά. Πού κάνεις γυμναστική στο ίδιο σου το παιχνίδι, καλά? Έλα εδώ. Παιδιά, μπήκε ο κλέφτης στο σπίτι μας. Πρέπει γρήγορα να κάνουμε κάτι. Ελικόπτερο, έχω μουστα κρυβά. Παιδιά δείτε, θάλασσα έγινε εκεί. Εγώ βάλω τέτοιο στην πόρτα μου. Τι έγινε παιδιά? Η μαύρη τρύπα με έφαγε. Υπάρχει μια μαύρη τρύπα. Παιδιά θα πρέπει να κάνουμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε ένα τοίχο. Γι' αυτό θα πάω εδώ και θα κλικάρω μέχρι το άπειρο. Παιδιά γιατί κοκκίνησε? Γιατί έπεσα? Πήρα φωτιά παιδιά! Πήρα φωτιά! Μια χαρά. Εγώ θα φτιάξω τοίχο. Με σκότωσε ένας! Παιδιά πρέπει να μας βοηθήσετε να κάνουμε ένα τοίχο. Συμφωνώ. Έχει κουτιά με λεφτά. Πού είναι? Ρε με παίρνει μαύρη τρύπα, με πού πάω? Μαρκέλα μην τα πάρεις, μην τα πάρετε όλα, σας παρακαλώ. Παιδιά! Μόνο ένα πήρα. Εγώ πήρα 2. Έχει κι άλλο ένα εκεί πέρα στο τέρμα, θα έχω. Εγώ μόνο ένα πήρα και εσύ πήρες 2. Έχει κι άλλο ένα εκεί στο τέρμα. Σιγά μην πάω να το πάρω. Πήγαινε, αλλιώς το πάω εγώ. Ωχ παιδιά, τόση ώρα νόμιζα ότι πέθανα. Ενώ... Μαρκέλα, πώς πήρες αυτό εδώ? Το πάνω. Τι?
Άστα, δεν με άκουσες. Εγώ έχω δεν σε έχω πάρει εγώ, αυτό για την πόρτα. Έχω πάρει το λέιζερ για την πόρτα. Εγώ έχω πάρει το τοίχο. Πρέπει γρήγορα, Μαρκέλα, να φτιάξουμε το τοίχο πριν έρθει πάλι ο κλέφτης. Οκ, για να φτιάξω ένα τοίχο. Εκεί, παιδιά, δείτε πόσα πολλά. Παιδιά, έχω 1000. Έχω φτιάξει ένα τοίχο για να μην μπορεί η Μαρκέλα να έρθει σε μένα. Παιδιά, 750 για ένα ντρόπερ. Θα το κάνουμε. 750. Όπως το πάμε. Άπειρα κλικς. Yippee. Παιδιά, τόσα πολλά. Δηλαδή, παιδιά, ήταν σαν ένα μαγικό.